Φίλοι μου, γεια σας, είμαι ο Κώστας Μαδούρος και σήμερα θα κάνουμε παρουσίαση της υπερελαστικής ζώνης βαρών της εταιρείας Xiphias. Λοιπόν, όπως όλοι ξέρουμε, όταν φοράμε στολή θα χρειαστούμε και βαρύδια. Και τα βαρύδια που θα τα στηρίξουμε σε μια ζώνη. Έχοντας δοκιμάσει όλων των ειδών της ζώνης, μπορώ να πω, έχω καταλήξει προσωπικά ότι η καλύτερη επιλογή για εμένα, αλλά και για πολλούς ακόμη, είναι μια υπερελαστική ζώνη. Η συγκεκριμένη που θα δούμε τώρα έχει πάχος 3 χιλιοστά. Είναι πολύ καλό το πάχος, είναι αρκετό για να περνάνε τα βαρύδια και να τα συγκρατεί και δεν είναι υπερβολικό για να μας εμποδίσει τα προσκόμενα να κλείνουν. Όπως βλέπουμε εδώ, η συγκεκριμένη ζώνη έρχεται με την πλαστική την πόρπη. Ωραία. Αυτό εδώ πέρα το κομματάκι συνήθως το δίπλο περνάμε από κάτω. Από εδώ θα το περάσουμε για να μην υπάρχει περίπτωση να κουνηθεί. Εδώ και από εδώ. Τέλεια. Τώρα δεν πάει πουθενά. Οκ, έτοιμη ζώνη. Λοιπόν, όπως μπορούμε να δούμε, είναι πολύ μεγάλη σε μήκος και αυτό για να καλύψει όλες τις περιπτώσεις ανάλογα με την περιφέρεια της μέσης του καθενός. Ό,τι περισσέψει το ψαλιδίζουμε. Δεν κάνουμε υπερβολές, δεν κόβουμε και αφήνουμε μικρό κομματάκι, ούτε αφήνουμε πολύ μεγάλο κομμάτι. Έχω φτιάξει 2 βιντεάκια στο YouTube, μπορείτε να τα δείτε μετά, και για το σωστό μήκος της ζώνης και για τη σωστή τοποθέτησή της. Η διάρκεια ζωής μιας τέτοιας ζώνης είναι γύρω στον 1,5 χρόνο με normal χρήση ή γύρω στον 1 χρόνο με πάρα πολύ εντατική. Είναι λίγο μικρότερη από ότι μιας μαύρης ζώνης η διάρκεια ζωής, όμως έχει το πλεονέκτημα ότι είναι πιο ελαστική, το βλέπουμε, είναι πολύ ελαστική και ότι στέκεται εκεί πέρα που τη βάζουμε. Ένας τελευταίος ακόμα λόγος που την προτιμάμε είναι η τιμή της, γιατί είναι και πιο φθηνή από τη Masalias, αλλά και σίγουρα πιο φθηνή από μια σιλικονούχα. Σας ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο με την παρουσίαση της υπερελαστικής ζώνης της εταιρείας Xiphias. Άμα θέλετε μπορείτε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι μου πατώντας το κουμπάκι που θα δείτε και γράψτε μου στα σχόλια ποιο θα θέλετε να είναι το επόμενο προϊόν που θα παρουσιάσω. Ευχαριστώ πολύ.